Πάσα του Οσντόευ για τον Τισουντάλη, γρήγορη αντίδραση του Γκουκεσασβίλη, το κοντρό του Φαρές, η απάντηση του Όντο και με χώρο τώρα ο Ντεσπότοφ. Θέλει να ευνηδιάσει ο Ντεσπότοφ, τρομερό γκολ! Τρομερό γκολ ο Ντεσπότοφ! 0-2 στο 36, αριστούργημα! Είδε τον Γκουκεσασβίλη εκτός εστίας και τον κρέμασε. Αριστουργηματική εκτέλεση, δείτε την αντίδραση του Ντεσπότοφ. Ο Γκουκεσασβίλη απομακρύνει για τον κοντρόλ του Φαρές και όταν ο Βούλγαρος γυρίζει τον βλέπει εκτός εστίας και βάζει ένα τρομερό γκολ στις αίρες. Το θέλει, το ψάχνει, το βάζει. Ασύλληπτη εκτέλεση για το 0-2. Τέταρτο γκολ στη σεζόν.